Καλά. Γεια σου, Φίβο, κάτσε. Τι θα πιάσει? Άσε αργότερα. Δεν μου λες, η Χαρούλα δεν είναι εδώ? Θα έρθει σε λίγο. Μείναμε από μπύρες και πήγε να πάρει μερικές γιατί μια παρέα στη γωνία πίνει μπύρες. Δεν μου λες, πώς πάτε? Όχι και τόσο καλά. Ευτυχώς τώρα τελευταία άρχισαμε να βάζουμε λαϊκή μουσική στο κασιτόφωνο. Και όχι ότι έρχεται περισσότερος κόσμος δηλαδή, αλλά έχουμε μεγαλύτερη κατανάλωση. Φτιάχνονται με τη μουσική και πίνουν περισσότερο. Αλλά γενικά πολύ σκόπος και κέρδος κανένα. Δεν το δουλεύετε σωστά το μαγαζί. Το στέκι είναι καλό, αλλά. Τι άλλο? Θέλει σωστή μουσική. Θέλει τραγούδι, λαϊκό τραγούδι. Τώρα δεν γίνεται να φτιαχτείς και να πεις με αυτά τα ραπ και τα heavy metal, πώς τα λένε. Θέλει λαϊκό. Λαϊκά παίζει το κασιτόφωνο. Τι να σου κάνει το κασετόφωνο, εδώ θέλει ζωντανό πράγμα. Τι ζωντανό, πραγματικοί τραγουδιστές. Ναι, βέβαια, όχι καμιά φίρμα, από αυτούς τους άγνωστους που τα λένε καλά όμως, και κάνουν κέφι γιατί λένε όλα τα σου ξέρει. Ο τραγουδιστής θέλει και ορχήστρα. 4-5 όργανα και πολλά είναι. Και γιατί να πάρουμε τραγουδιστή τρίτης κατηγορίας που θα τραγουδάει με μικρή ορχήστρα από κακούς μουσικούς και να μην παίζουμε το τραγούδι από την κασέτα που και το τραγουδάει καλός τραγουδιστής και τον συνοδεύει ωραία ορχήστρα. Εσύ, πέ το ζωντανό. Μου αναπλώνεις διαφορετικά, κατάλαβες. Φτιάχνεσαι καλύτερα και εσύ είναι χειρότερο. Άλλο πράγμα σου λέω. Αυτό λέω κι εγώ, άλλο, δηλαδή χειρότερο. Να χαρώ τα μάτια μας τα δυο. Λοιπόν, στο ψυγείο Θελενάκη και πού σε άφησε το ανοιχτό να δούμε αν υπάρχει χώρο να βάλουμε το Φίβο μέσα. Τον καταψύξουμε, να κοκαλώσει, να ησυχάσουμε. Πάλι με μένα τάιζες τριμμένο. Με όλο τον κόσμο τα χωρέ εδώ μέσα που μπλεξάσαι. Αυτό έλεγα τώρα στην Ελένη, Τι έλεγες δηλαδή? Ότι δεν το δουλεύετε σωστά το μαγαζί. Γιατί δεν σερβίρουμε σωστά? Όχι αυτό. Τι κάνουμε, δεν έχουμε καλά ποτά? Ούτε. Τι ρε μπόμπα, τους δίνουμε να πιούνε? Δεν εννοεί αυτό ο Φίβος, Χαρούλα. Ο κόσμος λέει, δεν μπορεί να πίνει έτσι. Θέλει μουσική. Τι λες, και αυτός ο διάλογος που μας παίρνει τα αυτιά τι είναι? Το μαγαζί θέλει ζωντανό τραγούδι, λέει. Λαϊκό και ζωντανό. Και τι να κάνουμε τώρα, ρε, λένε, να αρχίσουμε να τραγουδάμε οι δυο μας πρίμο σε κόντο? Να πάρουμε τραγουδιστή, αυτό εννοεί ο Φίβος. Και ποιος τον πληρώσει? Από αυτούς τους δεύτερους, τους τρίτους, τους άγνωστους. Τι λες, αυτοί δεν πληρώνονται? Πληρώνονται, Χαρούλα, αλλά είναι ευθυνή. Ίσως έχει δίκιο ο Φίβος, Χαρούλα. Διότι το πρόσεξες. Από τότε που βάλαμε λίγη λαϊκή μουσική, όλο και κάτι γίνεται. Ναι, με τη μόνη διαφορά ότι αυτή η μουσική είναι τζάμπα. Πήραμε το κασετόφωνο της Ειρήνης, αντιγράψαμε 5 τραγουδιστές και αυτό είναι όλο. Ο τραγουδιστής, άμα θα έρθει, θα φέρει ορχήστρα μαζί του. Όσοι να μην είναι, 5 νοματέοι δεν θα είναι, μόνο αυτούς να ταΐζεις κάθε βράδυ πάει. Πάρες ασφαλιμέντο. Σε αυτό έχει δίκιο η Χαρούλα. Βλέπεις, δεν έχουμε μεγάλο τζίρο. Τι νομίζω ότι βγάζουμε κάθε βράδυ? 10-20 χιλιάρικα. Γι' αυτό σας λέω. Αν μου βάλετε τραγουδιστή, θα βγάζετε 210-320 χιλιάδες. Ναι, καλά τώρα. Τι θα γίνει συνέχεια, αντίπα θα ακούμε? Δεν θα την αλλάξει την πλάκα? Γιατί δηλαδή θα σου γούσταρε ο αντίπας? Σ' αρέσει ο αντίπας, κύριος? Έχεις καμιά αντίρρηση? Εντάξει, τον άκουσες. Αλλά άσε να ακούσουμε κι εμείς κανένα τραγουδάκι. Να ευχαριστηθούμε τα ποτά που πίνουμε δηλαδή. Εντάξει, έχει δίκιο το παλικάρι. Εσύ να ακούσουν και αυτοί κάτι που θέλουν, κάτσε. Τι είσαι εκεί πέρα μέσα? Παρακαλώ. Εκεί πέρα μέσα στο κουτί, λέω, τι έχεις? Με δουλεύεις, ρε? Γιατί σε δουλεύω, κοπέλα μου? Δεν ξέρεις τι έχει εκεί μέσα το κουτί? Κασέτα έχει. Τη μια γυρίζει από τη μια, την άλλη γυρίζει από την άλλη και λέει τραγούδια. Όχι, σε περίπτωση έπεσα, ρε παιδί μου. Εννοώ ότι τραγούδια έχεις εκεί πέρα μέσα, αυτό λέω. Διάφορα, κύριε, διάφορα. Εντάξει, Μενιδιά τι έχεις? Έχουμε Βοσκόπουλο. Έχω την εντύπωση όμως ότι αυτός δεν είναι από το Μενίδη. Όχι, δεν είναι από το Μενίδη. Το Μενιδιά το τραγουδιστή εννοώ, αν Όχι, έχεις. αγόρι μου, όχι. Έχω όμως τον άλλον, πως τον. Πάριος. Αυτός όμως είναι από την Πάρο, έτσι δεν μας κάνει. Έτσι. Δεν μας κάνει από την Πάρο, όχι. Βάλε βελί, έχεις? Δεν έχω βελί, αλλά έχω γερολιμάτο. Θα σου βάλω Όχι, ούτε γερολιμάτο θέλω. Μαργαρίτη έχεις? Τι έχουμε? Όχι, Λευτέρης Πανταζής, εγώ το βρήκα. Λεπά θα σου βάλω να φτιαχτείς, μην το συζητάς. Ωραία, τι τραβά. Ούτε λεπά θέλω, ούτε Λευτέρη Πανταζή. Το Μαργαρίτη τον έχεις? Λοιπόν, ναι. Για να τελειώνουμε. Υπάρχει Κοντολάζος, Άτζελα Δημητρίου, Ανταλάρας, Αλεξίου, Ρίτα Σακελαρίου, Δάκης. Δάκης, όχι. Στανίση έχεις? Ρε πουλάκι μου, όλο το σωματείο Ελλήνων τραγουδιστών σου αράδιασα, κανένας δεν σου κάνει. Τι να κάνουμε, κορίτσι, δεν μας κάνει κανένας. Λοιπόν, άντε, βάλε το Βοσκόπουλο. Στον είπα πρώτο, φίλε, με τον ήθελες. Τι να κάνουμε, κορίτσι, αφού ήθελα πρώτα τους δικούς μου. Τώρα Βοσκόπουλο θέλεις? Ναι, και άνοιξε το λιγάκι για να το ευχαριστηθούμε. Για να τον ευχαριστηθείς εσύ, δεν θα τον ευχαριστηθώ εγώ. Γιατί δεν σ' αρέσει ο Βοσκόπουλος? Μ' αρέσει, αγόρι μου, αλλά θα πάρω κλίση. Εντάξει, άσε έτσι όπως έχει. Αλλά και κοίταξε, να θυμηθείς αυτούς που σου είπε να γράψεις. Γιατί διαφορετικά δεν δουλεύει το μαγαζί, κορίτσι μου. Ναι, αγόρι, θα φροντίσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Άμα πια. Στην υγεία μας. Αυτά τραβάμε με τη μουσική. Φυσικά. Αφού έχεις κασέτες, ενώ αν έχεις τραγουδιστή, θα του λέγει ο πελάτης, σε παρακαλώ, μου λες ένα τραγούδι. Αυτό το τραγούδι, ποια του το έλεγε?
Και πού θα βρούμε τραγουδιστή, εμείς δεν ξέρουμε από αυτά. Ξέρω εγώ ένα κορίτσι που τραγουδάει καλά, Θα σας τη φέρω να τη δείτε και άμα σας κάνει την κλείνετε. Εμείς θα την κλείσουμε, ρε, ή αυτή θα μας κλείσει το μαγαζί. Έλα ρε Χαρούλα, αυτές οι δουλειές θέλουν θάρρος, ρίσκο. Ναι, αλλά θέλουν και χρήματα. Και από πού θα βγουν να τις τα δώσουμε? Δεν θα κρατήσετε τις ίδιες τιμές, θα τις ανεβάσετε. Τις ανεβάσουμε. Εγώ σου λέω να τις πάμε στο διπλό, ρε Φίβο. Άντε, βγάζαμε 20, θα βγάλουμε 40, 50. Ρε 300 θα βάλετε, γιατί με την τραγουδίστρια θα έρθει περισσότερος κόσμος. Θα κάνω εγώ τα πάντα. Φτάνει. Έλα, Κατρίτσα. Έλα να σου γνωρίσει τα κορίτσια. Από εδώ η Ελένη και εδώ η Χαρούλα. Έργα πολύ. Καθίστε. Ευχαριστώ. Τι θα πάρετε? Ευχαριστώ, είμαι κάργα απ' όλα. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα τι είσαστε. Φουλ κάργα του σκασμού. Ως εδώ. Η κοπέλα δεν θέλει τίποτα, εννοείται. Κατάλαβα. Εδώ, Κατρίτσα, συζητούσαμε με τα κορίτσια και μου λέγανε ότι θέλουν μια τραγουδίστρια. Συγγνώμη, Κατινίτσα ονομάζεστε? Όχι. Κίτι Μπούμπα. Είπα και εγώ. Μπούμπα, Κίτι. Είναι καλλιτεχνικό, το πιάνεις? Στον αέρα. Έλα, Κίτι, πες τα κορίτσια τις απαιτήσεις σου. Κατά πρώτον, πρέπει να ξέρουν οι δεσποινίδες ότι άπαξ και έρθει εδώ η Κίτι Μπούμπα θα φέρει και τις παρέες της. Το οποίο το μαγαζί θα γεμίζει κάθε βράδυ. Κάργα να μου. Όπως τα λέω, διότι εγώ έτσι και πιάσω μικρόφωνο με φοβάται. Εγώ ρε τις λέω όλες. Συγγνώμη, ποιες όλες, δεν κατάλαβα. Ότι μου παραγγείλει ο πελάτης. Μαρινέλα λέω, Δούκισσα λέω, Λίτσα Διαμάντη λέω, Γλυκερία λέω, Στανίση λέω, Χαρούλα Λαμπράκη, Τεσσαγκελαρίου μέχρι Στράτο Διονυσίου λέω. Θεός χωρίς. Πάρα πολύ ωραία αυτά που λέτε. Το θέμα είναι κάτι άλλο μας ενδιαφέρει μας περισσότερο. Τι θέλετε? Αυτά θα τα βρούμε. Πρώτα θα μιλήσουμε για τα άλλα. Ορχήστρα. Έχω 5 δικά μου παιδιά. Μπουμπούκια. Και τι θα παίρνουν τα μπουμπούκια? Αυτά θα τα βρούμε. Λοιπόν, προσέχεις. Απ' έξω φωτεινή επιγραφή με κόκκινα γράμματα και χρώμη φωτογραφία. Μήπως θες κόκκινα φώτα και στη φωτογραφία? Όχι κόκκινα. Όχι, καλά, δεν ξέρω. Είπα καμιά φορά. Λοιπόν, η Κίτι Μπούμπα με κόκκινα και από κάτω το συγκρότημά της με πράσινα. Είναι ωραίο το κόκκινο με το πράσινο, έτσι. Εξαιρετικό. Τέλος πάντων. Κόκκινα με πράσινα να σου βάλουμε και με λιτζανί με κίτρα να σου βάλουμε αν θες. Πες μας το άλλο που μας ενδιαφέρει περισσότερο. Τι θα πάρεις? Τι θα πάρω? Ναι. Εγώ. Ναι. Εμένα που με βλέπεις. Έτσι και πάω στην επαρχία. Όχι αγάπη μου, δεν μας ενδιαφέρει η επαρχία. Εδώ τι θέλεις? Λοιπόν, έτσι φτηνά και επειδή σας συμπάθησα δηλαδή, από 20 χιλιαρικά για τα παιδιά και 200 χιλιαρίτσες σε μένα. Το όλον 300. Ναι, και φτηνά. Μάλιστα. Η Κίτι Μπούμπα και το συγκρότημά της. Ναι, ξινοματέοι. Ναι, πού είσαι, Κίτι? Στην επαρχία, κορίτσα μου. Μα κάτσε να σου εξηγήσω. Ότι σου είναι επαρχία γρήγορα. Μα κάτσε να σου εξηγήσω. Τι θα γίνει, συνέχεια Βοσκόπουλο, θα ακούμε. Εντάξει τότε, βάλε Γερολιμάτο. Ωραία, θα βάλω γερολιμάτι. Κομμένη τώρα είναι η σειρά μας. Θα βάλεις βελί. Ναι, αγόρι μου, δεν υπάρχει αντίρρηση, θα βάλουμε βελί. Συγγνώμη, όχι τα ίδια και τα ίδια. Θα βάλουμε ό,τι θέλουμε εμείς, ρε φίλε. Και τι εσύ ρε που θα κάνεις κουμάντο εδώ μέσα. Όχι, θα σε αφήσω να κάνεις εσύ κουμάντο. Βάλε Γερολιμάτο, σε παρακαλώ. Βελί, για θα τα κάνω όλα λίμπα. Γερολιμάτο, γιατί το χαλάω το μαγαζί, έτσι. Δεν υπάρχει λόγος ακόμα να χαλάσει το μαγαζί. Θα χαλάσω εγώ κάτι άλλο. Πού σε, πάρτε το γερολιμάτο, πάρτε το ξένο, πάρτε το μαγαζί, το Βοσκόπουλο, Μητροπάκ, εδώ ρε δεν θέλουμε μουσική, δεν θέλουμε τραγουδιστές.